Мария Габриел и министра на външните работи на Република Гърция по повод неговото официално посещение в България. Добър ден на всички! Уважаеми господин министър, скъпи Йоргос, изключително съм радостна да ви приветствам с добре дошъл. Добре дошъл в Министерство на външните работи на Република България. Добре дошъл в София. Днес сме тук, за да продължим активния ни диалог. Диалогът основан на споделени европейски и евроатлантически ценности. Всички знаем, че България и Гърция не са само съседни страни. Ние сме приятели, съюзници и стратегически партньори. Отношенията между България и Гърция са ос на стабилността в Югоизточна Европа. В лицето на Гърция България вижда свой близък партньор в региона, в рамките на Европейския съюз и на НАТО. Както знаете, Гърция ни оказа решаваща помощ след спирането на руския газ през март 2022 година. Днес повече от всякога общите ни усилия са насочени към повишаване на свързаността между нашите страни, което прави задълбочаването на нашето сътрудничество още по-значимо за региона на Югоизточна Европа. Потвърдихме нашия съвместен ангажимент с приетата през есента на миналата година обща декларация на България, Гърция, Хърватия и Румъния да работим заедно за свързаност в областта на енергетиката, транспорта, но също така на науката, иновациите и образованието. За всички нас е важно да осигурим устойчиво развитие на нашите страни. И днес поставихме акцент върху задълбочаване на отношенията на страните ни по стратегически проекти за свързаност в областта на енергетиката, транспорта и инфраструктурата. Може да отбележим, че през последните три години двустранния стокообмен е нараснал с 1 милиард евро, достигайки рекордна стойност от 4,5 милиона евро. Географската близост между България и Гърция и общата ни принадлежност към Европейския съюз създават многобройни предпоставки за инфраструктурна, енергийна, транспортна и икономическа свързаност. Кризата с цените на горивата и енергията, всички останали рискове, предизвикани от руската агресия в Украина, ни показаха колко големи са възможностите и ползите от икономическата интеграция между България и Гърция в интерес на нашите граждани и бизнеса. Войната в Украина и въпросът за сигурността на Черно море поставиха също така акцент върху нашето сътрудничество. Обсъдихме и координиращата роля на министрите на външните работи за подпомагането на засиленото през последните месеци сътрудничество между ресорните министерства на България и Гърция в отделни области от взаимен икономически интерес. Припомнихме подкрепата си за инициативата Трите морета, която с включването на Гърция през миналата година след срещата в Букурещ продължава своето по-бързо развитие за изграждане на коридора Север-Юг. Основни приоритети в нашето двустранно сътрудничество ще останат поддържането на активен, на най-високо ниво политически диалог, задълбочаване на практическото сътрудничество между министерствата на двете страни. И предвид съвременните предизвикателства, ще насочим усилията и към разширяване на партньорството ни по линия на НАТО и Европейския съюз. Акцент ще бъде поставен и на възможностите за активизиране на двустранното сътрудничество по линия на регионалните инициативи за укрепване на сигурността и стабилността в региона на Югоизточна Европа. Благодарих на министър Гера Петритис за категоричната подкрепа на Гърция за присъединяването на България към Шенгенското пространство и еврозоната. Потвърдих своята увереност, че с България Шенген е по-силен. Нашите добри двустранни отношения се състоят не само в общи инициативи, но и в постоянните контакти между хората. Между 1,5 милиона и 2 милиона българи посещават Гърция всяка година. Приблизително същият е и броят на гръцките граждани в България. Отчитайки значението и на културната, образователната, дигиталната дипломация, подчертахме подкрепата на България за развитие на сътрудничеството и в тези сфери, където има истинска добавена стойност от това контактите между хората да носят повече и добри резултати за двете ни страни.
Също така искам да благодаря на Гърция за подкрепата за членството на България в ОИСР, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Вярвам, че с диалог, с обмен на добри практики, това ще допринесе и за по-бързото присъединяване на страната и междувременно това членство не е самоцел. То има много ясно послание за икономическа стабилност, инвестиционен климат и повишаване на възможностите за бизнеса, хората и региона. Скъпи Йоргос, още веднъж добре дошъл в София и нека активният ни конструктивен диалог продължи със същото темпо, дори и по-още по-активно, и най-вече направим така, че нашето партньорство да допринася за развитието на стратегически важната свързаност на нашите страни и региона на Югоизточна Европа. Благодаря от сърце. Κυρία Υπουργέ Εξωτερικών, αγαπητή Μαρίγια, ευχαριστώ πολύ για την θερμή υποδοχή. Μπορεί σήμερα να πραγματοποιώ την πρώτη μου επίσκεψη στην φίλη, γείτονα και σύμμαχο Βουλγαρία, ωστόσο μοιραζόμαστε μήνες εντατικής και πολυεπίπεδης συνεργασίας για την οποία σας ευχαριστώ θερμά. Και θα ήταν παράληψη να μην αναδείξω από το βήμα αυτό την εργατικότητα και αποτελεσματικότητα της Υπουργού Εξωτερικών στην υπηρεσία της πατρίδας της, την εικόνα της οποίας αναβάθμισε σημαντικά την περίοδο της θητείας της, ιδιαιτέρως στα διεθνή φόρα, αλλά και την βαθιά προσήλωσή της στις ευρωπαϊκές αξίες και το όραμα της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Ιδιαίτερα θα ήθελα να αναφερθώ στις επιτυχίες τις οποίες επιτέλεσε κατά τη διάρκεια της θητείας της την ένταξη στη ζώνη Σέγγεν σε ό,τι αφορά τις θαλάσσιες και τις εναέριες μεταφορές, την ουσιαστική πρόοδο σε ό,τι αφορά την ένταξη της Βουλγαρίας στον ΟΣΑ, καθώς επίσης και στην Ευρωζώνη. Σε περιόδους αλλεπάλληλων κρίσεων αλλά και σοβαρών προκλήσεων που έχουμε μπροστά μας, όπως είναι οι εκλογές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, η ανάδειξη των νέων οργάνων, το σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου, η πρόοδος στις διεργασίες για την Ευρωπαϊκή Ενοποίηση, τα φιλοευρωπαϊκά και ηγετικά χαρακτηριστικά της Υπουργού μας είναι απολύτως απαραίτητα. Αγαπητή κυρία Υπουργέ, σήμερα είχαμε την ευκαιρία να επιβεβαιώσουμε το υψηλότατο επίπεδο στο στρατηγικό χαρακτήρα των σχέσεων Ελλάδας και Βουλγαρίας που αποτελούν ένα πρότυπο συνεργασίας γειτονικών χωρών που μοιράζονται ένα κοινό ευρωπαϊκό μέλλον. Είμαι δε βέβαιος ότι η πλήρης ένταξη της Βουλγαρίας στη ζώνη Σέγγεν, την οποία η Ελλάδα θα στηρίξει ανεπιφύλακτα με συγκεκριμένες πρωτοβουλίες που θα αναλάβει, θα δώσει περαιτέρω όθηση στις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών με την ευθεία ανταλλαγή αγαθών, υπηρεσιών και προσώπων. Ήδη η Βουλγαρία και η Ελλάδα μοιράζονται μια ανταλλαγή σε ό,τι αφορά την κίνηση πολιτών, η οποία είναι αξιοζήλευτη, έχοντας καταστήσει τους δύο προορισμούς ως πολύ υψηλούς στις δύο χώρες. Είναι σημαντικό για την ανθρώπινη διεπαφή, για την πολιτική μεταξύ των ανθρώπων να καλλιεργήσουμε ακόμα περισσότερο τις πολιτιστικές ανταλλαγές, όπως επίσης και τις ακαδημαϊκές ανταλλαγές φοιτητών και καθηγητών. Οι οικονομικές μας σχέσεις έχουν πραγματικά μια πολύ μεγάλη δυναμική. Ήδη η Βουλγαρία αποτελεί το δεύτερο εξαγωγικό προορισμό για την Ελλάδα, ενώ οι ελληνικές επενδύσεις βρίσκονται στην τρίτη θέση στην Βουλγαρία. Αποτελούμε δε ένα κοινό διευρωπαϊκό κόμβο μεταφορών, επικοινωνιών και ενέργειας, τομείς στους οποίους αποδίδουμε σαφή προτεραιότητα στη βάση του κάθε του διαδρόμου νότου φορά. Οι δύο χώρες μας, αγαπητή κυρία Υπουργέ, έχουν αναδείξει την αξία της αλληλεγγύης σε ευρωπαϊκό και διμερές επίπεδο. Η Ελλάδα τροφοδότησε τη Βουλγαρία με φυσικό αέριο την άνοιξη του 2022, όταν η Βουλγαρία αποφάσισε να κλείσει την παροχή, ενώ στο διάστημα που ακολούθησε εμβαθύναμε την ενεργειακή μας
συνεργασία, εγγενιάζοντας το δεύτερο ηλεκτρικό καλώδιο το καλοκαίρι του 2023, εγγενιάζοντας το διασυνδετήριο αγωγό IGB τον Οκτώβριο του 2022, που συνέβαλε στη μεγάλη αύξηση χωρητικότητας για το φυσικό αέριο που διακινείται μεταξύ των χωρών μας, και βεβαίως είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε φυσικό αέριο από την επικείμενη λειτουργία πλωτής μονάδας αποθήκευσης και επαναεριοποίησης του σταθμού FSRU της Αλεξανδρούπολης, ένα έργο το οποίο θα μετασχηματίσει θετικά τον ενεργειακό χάρτη στην ευρύτερη περιοχή μας. Έχουμε πετύχει πολλά στον ενεργειακό τομέα και ελπίζουμε να αξιοποιήσουμε αυτή τη θετική δυναμική, έτσι ώστε να πετύχουμε ακόμη περισσότερα. Συζητήσαμε ακόμη για το ζήτημα της διαχείρισης των υδάτων του ποταμού Άρδα. Ευελπιστώ ότι στο άμεσο μέλλον θα έχουμε συμφωνία, η οποία θα είναι σύμφωνη με το ευρωπαϊκό δίκαιο, εποφελία των δύο χωρών μας, όπως επίσης και τις συμφωνίες διασυνδεσιμότητας μεταξύ των δύο χωρών στους τομείς των υποδομών. Φυσικά, συζητήσαμε και για τις ανησυχητικές εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή μας και στον κόσμο. Δύο χρόνια μετά την παράνομη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, στηρίζουμε την Ουκρανία στη μάχη την οποία δίνει για την κυριαρχία και για την εδαφική της ακεραιότητα. Δεν πρόκειται για πόλεμο μεταξύ δύο χωρών, αλλά για την άμυνα των αξιών της φιλελεύθερης δημοκρατίας απέναντι στον αναθεωρητισμό και την επιθετικότητα. Την ίδια ώρα, στη Μέση Ανατολή, δοκιμάζονται οι αρχές του ανθρωπισμού με τραγικές απώλειες αμάχων και χρήση ομήρων ως διαπραγματευτικό όπλο, παραβιάζοντας κάθε έννοια ανθρώπινης αξίας. Κάθε περαιτέρω μέρα σύραξης συνιστά μια δραματική επιδείνωση μιας ήδη απάνθρωπης κατάστασης. Οι δύο χώρες μας μοιράζονται την ίδια στάση αρχής στα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, που βασίζεται στην πιστή εφαρμογή του διεθνούς δικαίου με έμφαση στο κράτος δικαίου και την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Στο πλαίσιο αυτό, στηρίζουμε την ευρωπαϊκή προοπτική των χωρών των Δυτικών Βαλκανίων, της Ουκρανίας και της Μολδαβίας. Η προοπτική αυτή βασίζεται ιδίως στην αρχή των ιδίων επιδόσεων και στην τήρηση των καθορισμένων κριτηρίων, ιδίως στην προσήλωση στο ευρωπαϊκό κεκτημένο, στον σεβασμό στο διεθνές δίκαιο και στην τήρηση των συμφωνημένων με την εμπέδωση σχέσεων καλής γειτονίας. Δεν είναι μόνο, αγαπητή κυρία Υπουργέ, η γεωγραφία που μας ενώνει, αλλά και η συναντήληψη στα θεμελιώδη. Και θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την υποστήριξη προς την Ελλάδα, για την συμμετοχή της στην πρωτοβουλία των τριών θαλασσών και στις ευρύτερες πρωτοβουλίες που αναλαμβάνονται στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας. Αξιότιμη κυρία Υπουργέ, αγαπητή Μαρίγια, θα ήθελα, ολοκληρώνοντας, να εκφράσω τη βεβαιότητά μου ότι όπως αφήσατε την προσωπική σας φραγίδα ως μέλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και ως Υπουργός Εξωτερικών, το ίδιο θα πράξετε και μετά την ορκομοσία σας ως Πρωθυπουργός, διατηρώντας την επιμέλεια και τη ζέση σας στην εξωτερική πολιτική, σε μια δυναμική Βουλγαρία που μεταρρυθμίζεται και εξυγχρονίζεται. Θα ήταν δε μεγάλη μας τιμή να σας υποδεχτούμε σύντομα στην Ελλάδα υπό τη νέα σας ιδιότητα. Σας ευχαριστώ πολύ. Благодаря за вниманието.